λέξη Bollywood είναι συνδυασμός από δύο διαφορετικές λέξεις, από τη λέξη Μουμβάι και από τη λέξη Hollywood. Στο Hollywood γίνονται οι αμερικάνικες παραγωγές ταινιών, το ίδιο στην Ινδία γίνεται στη Μουμβάι. Άρα έχουμε ενώσει δύο λέξεις, τη λέξη Μουμβάι και λέξη Hollywood και γίνεται Bollywood. Ο Bollywood χορός είναι συνδυασμός πολλών χορών, δηλαδή έχει κυρίως βάση αρχαίου ινδικού κλασικού χορού, μοντέρνου χορού, Latin, Oriental, Hip Hop και ό,τι άλλο θέλει ο χορογράφος να εντάξει στις όμορφες αυτές χορογραφίες. Σήμερα διορτάσαμε την Παγκόσμια ημέρα χορού με το πρώτο Bollywood Flash Mob. Ήρθαμε εδώ πέρα για να μάθουμε στην Ελλάδα το μοντέρνο ειδικό χορό και να δώσουμε ένα χρώμα στην Αθήνα και αρώματα από την Ινδία να τα ενώσουμε με την Αθήνα και την Ακρόπολη. Ήταν μια πολύ όμορφη εμπειρία. Δεν είμαστε χορευτές. Πρώτη φορά το κάναμε αυτό, μας δόθηκε ευκαιρία. Ευχαριστούμε πολύ τη Λουκρέσια που διοργάνωσε αυτό το event και νομίζω ότι θα το ξανακάνουμε όταν ξαναδοθεί μια παρόμοια ευκαιρία.